Σήμερα η Wind παρουσιάζει μια νέα γενιά προϊόντων επικοινωνίας και λέμε επικοινωνίας γιατί πλέον ξεφεύγουμε από αυτό που ξέραμε μέχρι τώρα, άλλο πακέτο κινητής, άλλο σταθερής, άλλο ίντερνετ, άλλος πάροχος για το ένα, άλλος για το άλλο. Προχωρούμε στην πραγματική σύγκληση των τριών επικοινωνιών, της κινητής, της σταθερής και του ίντερνετ, και σε συνέχεια της ενοποίησης των δικτύων υποδομής και των πληροφοριακών συστημάτων που ανακοινώσαμε πριν από περίπου ένα μήνα μεταξύ κινητών υποδομών, σταθερών υποδομών και υποδομών γρήγορου ίντερνετ. Όλα αυτά τα βάζουμε σε μια ενιαία πλατφόρμα, ένας ενιαίος τρόπος επικοινωνίας, και σήμερα ανακοινώνουμε ένα νέο προϊόν, μια νέα γενιά προϊόντων, το Wind One. Αυτό που υπολείπεται η χώρα μας από την Ευρώπη είναι η ανάπτυξη των ευρυζωνικών υπηρεσιών σε αυτό το επίπεδο που έχουμε κυρίως στην Ευρώπη. Αυτό δεν οφείλεται στις εταιρείες, οφείλεται κυρίως στην αγκύλωση του κράτους, στην μεγάλη γραφειοκρατία που υπάρχει, στην πολυνομία και στην καθυστέρηση λήψης διοικητικών αποφάσεων.